Ένας καλός περιστεράς θα δείξει κατανόηση και θα καταλάβει ότι βλέπει και την κάμερα τώρα εδώ είναι μπούσκεμα όλα, έτσι. Ότι με αυτές τις συνθήκες θα βγάλουμε λίγο μια μικρή ομαδούλα γιατί δεν ατυχήσαμε εδώ, λίγο δείξει αυτά τα περιστέρια. Ναι, εντάξει, θα του κάνουμε τη χάρη γιατί είναι κρίμα. Και αυτός έκανε ένα χρόνο αγώνα, περίμενε μια μέρα, μια στιγμή και προδόθηκε, τον πρόδωσε να πούμε. Εδώ, να, έτσι. Θα του κάνουμε εδώ τη χάρη του φίλου μας. Και τι να δούμε τώρα εδώ. Το πετάξανε χθες πολύ καλά. Ναι. Σήμερα με αυτές τις καιρικές συνθήκες τα περιστέρια πάθαν λάστιχα. Ναι, έχουν κρατάρει, ρίχτα και αυτά τα βλέπω. Δεν γίνεται, δεν πάει. Ναι, είναι ο καιρός κάτι. Είναι πολύ βροχή ρε παιδιά, τώρα μιλάμε για καρεκλοπόδαρα. Να, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε κάτω τι γίνεται. Χαμός, έχουν βουλώσει τα πάντα. Λοιπόν, τώρα αδικούμε και τα περιστέρια έτσι, γιατί τα περιστέρια δεν είναι αυτά. Τα περιστέρια είναι πολύ καλύτερα. Αλλά οι συνθήκες όμως είναι ακατάλληλες δια ανηλίκους. Ναι, είναι δύσκολες συνθήκες. Ήδη εκεί τώρα στις δύο κολόνες θα παίρνει και το σύννεφο. Αυτή τη θολούρα βλέπουμε εδώ. Πάρε την ομπρέλα. Έχουμε και την ομπρέλα. Κύριε Παναγιώτη, να δείξουμε κάτι. Ναι, έστω. Τα περιστέρια δεν είναι, έτσι βροχή. Δεν μπορέσαμε τα περιστέρια να κάνουμε αυτό που έπρεπε να κάνουμε. Εντάξει, κάποιοι περιστεράδες θέλουν να βλέπουν και αυτά. Σίγουρα. Να βλέπουν και τη δυσκολία βέβαια. Και το πείσμα του περιστερά που θέλει να πετάξει έστω και έτσι. Έτσι, με τέτοιες συνθήκες. Με αυτές τις παλιοσυνθήκες, ναι. Συνθήκες ήταν τα κατάλληλες, εντάξει, να γίνει εκεί, να πεταχτούν. Ναι. Να λέμε ότι βλέπουμε κάποια φτερά που πετάνε, τίποτα άλλο. Όχι βούτες θεαματικές, κάποια φτερά που πετάνε. Με καταρακτώ τη βροχή. Όλη η προσπάθεια, ναι. Δεν μπορούν τα περιστέρια να... Δεν μπορούν, ναι. Τα πετάξουν. Έλα, μάζεψα και αυτά τώρα, μωρέ, κρίμα είναι τώρα. Βγάλε την κουραντίνα. Μην τα τέρανά στα ζωντανά, εντάξει. Εντάξει. Δεν μπορούν τα περιστέρια να πετάξουν. Δεν μπορούν, ναι. Αυτό είναι μπούσκεμα τώρα. Αυτά είναι πάπιες, δεν είναι τώρα περιστέρια. Για να δείξτε, άστα. Δείχτα να έρθουν, ναι. Γιάννη, ρίχτα ρε. Ρίχτα Γιάννη, θα σε περάσουν και για μαζόχα, Πρόσεξε μην πέσεις, Μποτιλιάραμε τώρα εδώ. Χαμός γίνεται, ναι. Θέλω να περάσω τώρα να ανοίξει. Για να δούμε. Θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Στο Σπυράκο ήρθαμε. Είναι ο τέταρτος κατά σειρά. Θα τα πετάξει λίγα αυτός. Σπύρο, έτοιμος είσαι ρε. Ξεκινάμε, ναι. Βάλτε το διάβροχο. Βρέχει φουλ. Τι να κάνουμε. Αυτές είναι οι συνθήκες για όλα τα παιδιά σήμερα. Δεν υπάρχει τώρα, μέχρι στιγμής όλοι είναι αδικημένοι. Μέσα από τις ψυχάλες που τα βλέπουμε, δυστυχώς. Αυτά εδώ είναι τα περισταράκια του φίλου μας του Σπύρου, θα το θυμάστε πέσω, ωραία πουλάκια. Ελαφροπέταχτα είναι, ωραία, αλλά. Πολύ ωραία ρε φίλε, μπράβο. Και μέσα στη βροχή αυτού μου δείχνουνε, ναι. Ναι, τον νικάνε τον καιρό. Βλέπουμε και τις πλάτες εδώ, ωραίος, πολύ καλός. Για να δούμε πόσο θα αντέξει αυτός εδώ. Να κάνει ορθοπεταλιές. Πάνε και αυτά. Ναι, δεν είναι, δεν μπορούν να στηθούν, να σταματήσουν τα πουλιά εδώ είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Ήδη εκεί τα παίρνει και ο Μίχλης, ναι. Έχει κατέβει υπερβολικά κάτω τώρα το σύννεφο. Να το πάνε. Στην ομίχλη μπήκαν, το είδε κι αυτός. Λογικό είναι.
Τι είναι στραβός είναι. Έχουμε και την κάμερα τώρα κατακόρυφα και λογικό είναι, πέφτει η βροχή μέσα, γίνεται χαμός. Ναι. Ένας μικρός χαμός. Τα πήρε ο Μίχλη, ναι. Τα έχει πάρει παιδιά ο Μίχλη. Τα σκέπασε, ναι. Τώρα μιλάμε για 6-7 κολόνες ύψος, έτσι. Ούτε καν στα μισά, αλλά ταλαιπωριούνται εκεί μέσα τα περιστέρια. Μπήκανε μέσα στην ταλαιπώρια. Πάνε, τελειώσανε. Δεν νομίζω να βλέπετε και τίποτα. Τράβα τα σπυρακονέ, εντάξει. Μάστα, άκουσαν το λόγο μου. Αφού ανεβαίνω και σπάντα πέφτει. Ναι, αφού δεν είναι. Για να δούμε. Θα βγουν από την ομίχλη. Αυτό είναι το πρόβλημα μας τώρα. Ναι, βγήκανε. Ναι, είχαν το νου τους και αυτά, μην νομίζεις. Τώρα πρέπει να έχουμε και τη μηχανή επάνω. Καταλαβαίνετε τι νερό περνάει μέσα. Τι να κάνουμε κι αυτά. Άστο τώρα λίγο εδώ να τα βλέπετε που σκάνε κάτω. Γιατί πάνω με τη βροχή δεν γίνεται τίποτα. Ναι, είναι κρίμα γιατί ένας ολόκληρος αγώνας μιας χρονιάς εξανεμίζεται με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό πραγματικά είναι μεγάλη πίκρα. Πάμε να τα δούμε και από κοντά. Άντε ρε, αλήθεια λες. Για βάλτε τα. Άκου πως την πάνε τα φτερά τους. Ναι, είναι άστα να πάνε παιδιά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Κάτσε να σκουπίσω και λίγο μπροστά τη μηχανή. Τουλάχιστον να φύγουν κάποιες σταγόνες. Να δούμε τώρα άμα έστω μέσα λίγο να τα δούμε τα πουλάκια όσο μπορούμε. Γιατί και αυτό είναι πολύ δύσκολο, έτσι. Είναι όλα μουσκεμα. Ορίστε. Τόσο ωραία περιστέρια. Τα βλέπαμε τόσο ωραίο χαβά γιατί πραγματικά είχαν και τέμπο και βήμα καλό. Δηλαδή η εκκίνησή τους έδειξε ότι είναι καλά. Αλλά μετά πια όταν γίνονται παπιά, τι να δεις τώρα. Περιστέρια ή πάπιες. Αν πετάγαμε πάπιες, θα πετάγαμε τις καλύτερες πάπιες εδώ. Κρίμα. Αυτό λέω και θα λέω μάλλον. Εύχομαι να μην το λέω και στη συνέχεια. Αν και δύσκολα τα πράγματα. Να αλλάξει κάτι. Μπορέσαμε κάναμε. Καιρό στα γκάλια, όπως και πέρυσι. Όχι. Λάθος έκανες. Πέρυσι ήταν λίγο καλύτερο. Καλύτερος, ναι. Φέτος ήταν δράμα. Γιατί είχαμε πέρυσι τουλάχιστον κάπου σταμάταγε η βροχή. Βλέπαμε και ήταν μερικοί που είδαμε τα περιστέρια τους. Τώρα όπως δείχνει ο καιρός θα πάει έτσι μέχρι το απόγευμα. Και είπα και πριν, είναι αμαρτία ένα πράγμα. Ότι ο κόπος μιας ολόκληρης χρονιάς να εξανεμίζεται μέσα σε λίγα λεπτά, ρε φίλε. Δηλαδή είναι κρίμα, όχι, είναι κρίμα γιατί σε πάει ένα χρόνο πίσω. Θα μπορούσατε να δείξετε τα περιστεράκια σας που είναι πραγματικά πολύ ωραία. Εγώ τα ξέρω, τα έχω δει και σε άλλες συνθήκες. Και δυστυχώς ο κόσμος δεν μπορεί να κρίνει τα περιστερία κατά φαντασία. Αυτό είναι νόμος των περιστεριών, αυτό να το ξέρεις. Όσο και καλά περιστερία να έχει ένας περιστεράς, η εικόνα αυτή που βλέπει εκείνη τη στιγμή, αυτή κρίνει. Εντάξει, δεν μπορούμε να κρίνουμε κανένα περιστέρι κατά φαντασία. Και τα καλύτερα των καλύτερων να είναι, έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει με αυτά και άλλα, ένας πάλι έμπειρος περιστεράς θα καταλάβει ότι με αυτές τις συνθήκες δεν πετιούνται περιστέρια. Εσείς θα πετάξετε λόγω του ότι έπρεπε, λόγω της γιορτής και του κόσμου που ήρθε. Από εκεί και πέρα θα πω μόνο ένα συγχαρητήρια για την προσπάθεια που έκανες και εσύ. Και του χρόνου. Έγινε φιλαράκι. Γεια σου. Γεια. Εδώ βλέπουμε και την προσπέραση και βλέπουμε όλο το κομβόι. Όλοι ακολουθάνε πιστά όμως, δεν έχει κάνει κανείς πίσω. Από θέμα κόσμου και οργάνωση πάνε τέλεια τα παιδιά. Το μόνο μας τα χάλασε ο πιο φυσικός παράγοντας, ο καιρός. Και πάμε. Φτάσαμε και στον Κώστα. Ανοίγουμε εδώ τους εξοπλισμούς, ομπρέλες, όλα αυτά. Εδώ βλέπουμε και τον εξοπλισμό που με προφυλάει.
Και πάμε λοιπόν, ο κόσμος είναι την πίσω μεριά. Δεν μπορούσε να μπει εδώ μέσα και είναι περιμένω από πίσω. Πάμε να του δώσουμε και αυτήν τώρα το... Έλα Κώστα! Έτοιμος είσαι! Ναι, πανέτοιμη. Από εκεί θα βγάλει και αυτό τα πουλιά. Οι ίδιες συνθήκες δεν έχουν αλλάξει καθόλου. Κώστας Τραχυλίδης. Έχει τα πιο σκληροτράχυλα περιστέρια της περιοχής. Ωραίος είναι, ναι. Όντως είναι ωραίος. Και τα περιστέρια του πάνε. Το κοπάδι χωρίστηκε σε δύο μέρη. Αυτά είναι τα μακρινά και τα άλλα είναι τα πιο κοντινά. Τα μακρινά φύγανε, εξαφανιστήκανε, πήγανε μέσα εκεί. Άμα τα ζουμάρουμε να θα δούμε εδώ τις πλάτες που πάνε. Πού πάνε αυτά, να ξέρανε τώρα τι έχουν να τραβήξουν. Γυρνάνε πίσω τώρα, κοροϊδό είναι. Γυρνάνε και έρχονται. Πιάνουνε και βήμα, κρίμα ρε γάμο. Κοίτα, ωραία περιστέρια. Τα παιδιά εδώ έχουν ωραία περιστέρια. Και αδικούνται τα δικά υπερβολικά ο καιρός. Υπερβολικά. Κοίτα εδώ φτερογιστιές. Επιμένω τώρα σε αυτό γιατί τα άλλα έχουν τα πήρε ήδη. Το έχουμε εστιάσει κάπως καλύτερα. Να βλέπουμε κάτι. Τέρμα ζούμαστε έτσι. Όπου βρέχει εδώ έχει ρίχνει ακόμα παραπάνω. Πάμε τώρα και σε κάτι άλλο τελείως πάνω μας. Αυτά, η εικόνα αυτή που βλέπαμε. Στο χρόνο αυτό να τον δώσω λίγο, τα πήρε και αυτόν ο ίδιος. Από τα πήρε ο Μίχλη. Κοίτα τι παθαίνουν τώρα, γριεύουνε μέσα εκεί στην ομίχλη και τρέχουν σαν τρελά. Ναι, ένα αυτό πράγμα εδώ γίνεται εδώ. Αυτό. Είναι γύρω στα 100 μέτρα, δηλαδή 4-5 κολόνες. Εκεί τελειώνουν, σβήνουν όλα. Πραγματικά σβήνουν, είναι στο σβήσιμο. Έχει σαλτάρει και αυτός, ναι. Πάμε πάνω να δούμε τώρα. Ναι, τι να δούμε τώρα, είναι κρίμα. Αδικούμε τα πουλιά τώρα. Ψαρεύουνε γύρω-γύρω. Πραγματικά ψαρεύουνε, ναι. Ρίχτα τώρα ρε Κωνσταντίνα ρε φιλεράκι. Εντάξει, ο καθένας τώρα στενοχωριέται γιατί βλέπει τον κόπο του χαμένο να πηγαίνει. Δεν είναι συνθήκες τώρα αυτές. Καλύτερα να μην πετάγανε. Τώρα στις 3 κολόνες στα περιστέρια και βλέπεις δεν υπάρχει τίποτα. Εντάξει, έτσι ένα ψηλό να έχουμε να θυμόμαστε. Το μόνο είναι θα μείνει το ενθύμιο να θυμόμαστε και την άσκημη, τίποτα άλλο. Τα λένε τα παιδιά εδώ, κάποτε ήμασταν τρελοί και πετάγαμε και με αυτόν τον καιρό. Και ο πιο τρελός ο Μπανάνης που καθόταν και μας τράβαγε. Είχε γίνει μουσκίδι. Έρχεται και ένα τελευταίο. Ωραίος αυτός, Μπράβο του. Ωραίος ο Τσιχνής. Πάμε και σε αυτά τώρα λίγο κοντά έτσι. Θα δείξουμε και αυτά λίγο έτσι. Ναι, ρίχνει κάργα. Κάτσε ρε κότσο. Ναι ρε. Άμα θέλανε ένας με ερχόντουσαν, Κακό του κεφαλιού τους θα κάνανε. Καιρός είναι δύσκολο γι' αυτό. Τι δύσκολος ρε Κώστα, πλάκα μας κάνεις και εσύ. Μόνο δύσκολος. Ακατάλληλος είναι. Αυτός δεν λέγεται δύσκολος, λέγεται ακατάλληλος ο καιρός. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε. Λοιπόν Κώστα μου,
Συγχαρητήρια ρε φίλε, ειλικρινά σου μιλάω. Γιατί τα πέταξες, τίποτα άλλο. Τον καιρό που κάναμε ότι ήταν δυνατό να γίνει το καλύτερο. Ναι ρε φιλαράκι, ναι. Και μόνο που τα πέταξες εγώ σου λέω σε μάγκας. Τώρα από εκεί και πέρα τα άλλα είναι μη λέμε πολλά λόγια. Το μόνο που σας εύχομαι του χρόνου τώρα πια να μην έχετε αυτόν τον παλιό καιρό. Μακάρι για να δει ο κόσμος κάτι καλύτερο. Ναι, γιατί είναι αμαρτία και πέρυσι και φέτος. Πιστεύω του χρόνου να μην τριτώσει το κακό. Μακάρι. Έγινε. Γεια σου κότσο μου, γεια. Πες του να ξεκινήσει. Φτάσαμε τώρα και στο φίλο μας εδώ, το γραμματέα, το Σπύρο. Όλοι είναι, βλέπουμε ακροβολ... Ναι, έτοιμος. Ακροβολισμένοι. Πάμε να μην χάσουμε την εκκίνηση. Βλέπουμε και το Λάβαρο εκεί κάτω. Μόνο εγώ κάθομαι στην πλακή τώρα, εντάξει. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι το έργο. Νάτος πετιέται. Ωραίος, πετάχτηκε πολύ ωραία, Μπράβο, ρε Σπυράκο, μπράβο, ναι. Η εκκίνηση ήταν καλή και μέσα στη βροχή. Ναι, έχουμε θέμα, εδώ είναι ωραίος. Θα του τα πάρει όμως και αυτή είναι ο Μίκτης. Τόσο ωραία περιστέρια και δεν μπορούμε δυστυχώς να τα δούμε. Κάτι θα δει. Ο Σπύρος κάτι θα βλέπει, είναι τυχερός. Είναι από τους τυχερούς της ημέρας. Μέχρι να τα πάρει ο Μίκτης θα βλέπει αυτές τις εικόνες, ναι. Ο Χρήστος, ναι, καλά. Έλα ρε Χριστάρα. Ντουμπου. Βέβαια έχει άπνοια κιόλας, του αυγενικού είναι ένα κι άλλο. Όλα τέτοια είναι, ναι. Κοιτάξτε τι θα βλέπαμε αν είχε καλό καιρό. Πάρτε μια εικόνα από εδώ να βγάλετε και το συμπέρασμα. Και τα παιδιά περίπου εκεί παίζουν όλοι, σε αυτό το επίπεδο, περίπου. Το γλάρος τι να πάθει. Να, ο γλάρος έτσι κι αλλιώς γλάρος είναι. Ψάρι. Ψαροπούλι, δεν παίρνει χαμπάρι. Αλίμονο σε εμάς. Πω, να κάτσει να πιάσουμε. Προσπαθώ να βρω κανένα πλάγιο έτσι να μην μπαίνει νερό μες στην κάμερα. Αλλά και τα ρημάδια είναι και του αυγενικού, γιατί έχει άπνοια. Και αυτό το λίγο που φτάνουν και πετάνε, έρχονται από πάνω. Να. Ωραία περιστέρια, ωραία. Μεγάλη αδικία. Να, το άλλο σπάει τώρα, ναι. Όταν φτάσουν εκεί, αυτό πάθαινε, ναι. Ναι, για πάρε την οπρέλα λίγο. Λίγο, εντάξει, εκεί, καλώς. Ναι, σπάσανε. Σιγά μην τα ρίξει. Περίμενε ένα ολόκληρο χρόνο για να τα ρίξει. Αυτά θέλουν να πέσουν, αλλά... τώρα υποχρεωτικά όμως, νικήσανε αυτά. Άμα θέλανε, αν ήθελε ας μην τα ρίχνε. Εντάξει, μέχρι εκεί πάνε, εκεί τελειώνουν τα περιστέρια. Εκεί τελειώνουν όλα. Εντάξει, κάτι θα έχει να βλέπει όμως. Πάμε και μέσα. Όπου ο κόσμος βγαίνει αγριεμένος. Αυτοί βγαίνουν έξω, εμείς πάμε μέσα. Χαμός γίνεται, ναι. Να και η κολλητή, να και η Θεσσαλονίκη. Μαζόχες. Μαζόχες. Λοιπόν, αυτά ήταν τα πουλάκια εδώ που πετάξαμε. Ό,τι μπορέσανε να κάνανε και αυτά. Βλέπετε παπάκια έχουν γίνει και αυτά. Μουσκίδι είναι όλα. Χρήστο, βούτες ή πάπιες έχεις, Λοιπόν, Χριστάρα, συγχαρητήρια. Πρώτα απ' όλα θα σου πω ένα μεγάλο συγχαρητήρια για τη διοργάνωση. Παρόλες αυτές τις κακές καιρικές συνθήκες, ο σύλλογος δουλεύει ρολόι. Ο κόσμος δεν έχει κανένα πρόβλημα, το μόνο πρόβλημα είναι ο καιρός. Το είπα και πριν, κόντρα στη φύση δεν μπορούμε να πάμε.
Και ήταν και η μαγιά σας που τα πετάξατε τα πουλιά. Να ευχαριστήσετε τον κόσμο που και αυτό σας τίμησε και ήρθε παρόλο τη βροχή. Από μένα ακόμα μια φορά συγχαρητήρια. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Να πω χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλα τα παιδιά. Ευχαριστούμε όλους που μας τιμήσατε. Ό,τι θες πες, ναι. Και καλές πεταξές στα υπόλοιπα 3 παιδιά που πετάνε. Έγινε ρε φιλαράκι. Και εσύ. Ο κόσμος θα μείνει ευχαριστημένος. Και εσύ να είσαι καλά. Γεια χαρά. Και το όργανο κανονικά βρέχεται κι αυτό. Μαζί με εμάς τους τρελούς. Τι να κάνω αυτό τώρα σκέφτεσαι. Βλέπετε τι γίνεται σήμερα. Όλοι οι δρόμοι είναι ανοιχτοί για μας. Πάμε λοιπόν. Φύγαμε. Φτάσαμε και στον Νικόλα. Και εδώ βλέπουμε όλους είναι μουσκίδι. Εκεί είναι η κολλητή και εδώ είναι η αυτοκόλλητη. Ναι, είναι από την πίσω μεριά που λένε. Από την πίσω μπάντα. Εδώ τραβάμε και τον υπόλοιπο λαό. Εδώ είναι και τα λοιπά. Πάμε λοιπόν. Πρόεδρε, έτοιμοι είμαστε. Έλα, ξεκινάμε. Ξεκίνα, κάτσε να φύγει και ο Πίτκης και ξεκινάμε. Ναι, βγάλε. Ωραία, οι φίρμες πως παίρνονται, λέω. Νάτος πετιέται. Πολύ καλός. Εκεί επάνω, ναι. Τέλειος είναι. Έλα, ρίχτα, ναι, κρίμα γιατί θα καθούν τα πουλιά, ναι, δεν λέει τώρα, ναι, κοιτάξτε. Είναι αμαρτία. Με το που τα σήκωσε μπήκανε μέσα στο σύννεφο πάνω. Αυτό είναι. Έλα και το χειροκρότημα. Όλα καλά. Έλα. Μισό λεπτό. Δεν μπορώ τώρα να αφήσω το μισό λεπτό. Ναι, το είδα. Το είδα. Χειρόφρενο θέλει. Χειρόφρενο σύστημα 3-2-1. Να τα και τα πουλιά εδώ είναι. Δυστυχώς και αυτό με το που τα πέταξε πήρανε 1-2 στροφές και τελειώσανε εκεί. Τα πήρε ο Μίχλη αμέσως. Τίποτα δηλαδή. Δεν προλάβαμε να τα χαρούμε. Αντός καιρό Παναγιώτη. Ναι. Παπιά. Εδώ βλέπουμε τα περιστεράκια του. Ό,τι μπορούμε να δούμε γιατί έπιασε και εδώ πάχνει. Υποχρεωτικά τώρα πάμε εδώ έτσι μακριά να δούμε αυτές εδώ τις εικόνες. Δεν προλάβανε να πάρουν επάνω που ξεκινάγανε, τα πήρε και αυτά η Ομίχλη και αναγκάστηκε και τα έριξε γι' αυτό. Όπως όλα τα παιδιά σήμερα. Δυστυχώς. Λοιπόν, συγχαρητήρια ρε φιλαράκι, τι να σου πω τώρα. Τα περιστέρια τα δικά σου πραγματικά ήταν σε κάποια φάση πήγε να κάνει μια λαμπή να δούμε, κάτι πήγαμε να δούμε, αλλά μετά τα σκέπασε ο ουρανός. Οπότε από εκεί και πέρα τώρα τι να λέμε τα ίδια, όπως είπα και σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, το μόνο που εύχομαι να μην σας ξαναλάχει αυτό, τίποτα άλλο. Και πέρσι τα ίδια όπως είδες Παναγιώτη. Χειρότερα, φέτος είναι χειρότερα από πέρσι. Φέτος ήταν χειρότερα. 3 χειρότερα. Λοιπόν, εύχομαι του χρόνου να μην βρέχει και να δικαιωθείτε κι εσείς. Απλά. Εντάξει. Ευχαριστούμε τον κόσμο που μας τίμησε πάλι με αυτό το Έγινε, αυτό ναι. Όλα καλά, ναι. Καλή επιτυχία και τα υπόλοιπα παιδιά. Έγινε, έλα, γεια. Του χρόνου με υγεία. Ναι, γεια. Ευχαριστώ πολύ. Περάσε ένα κύμα. Πάμε για τον πρόεδρο τώρα. Είναι ο πρώτος τελευταίος.
Και να δούμε τώρα και τον πρόεδρο. Είναι ο πρώτο-τελευταίος. Και πάντα καλός. Πάντα εδώ περιμένουμε να δούμε κάτι διαφορετικό. Εδώ έχει μαλακώσει λίγο καιρός. Θα το έλεγα, τολμώ να το πω. Βέβαια η ομίχλη είναι ομίχλη. Απλά έχουμε πιο... Δεν βρέχει. Ναι. Για κάποιο λόγο εδώ έχει σταματήσει. Κοίτα πλάι να αποσπάει, κοίτα. Μπράβο ρε πρόεδρε, μπράβο. Είναι καλός, πολύ καλός. Και μάλλον είναι και τυχερός ο πρόεδρος αυτός. Βλέπετε και βγάζετε συμπέρασμα. Γιατί τον είχαμε τόσα χρόνια πρόεδρο. Επιτέλους και μια σωστή τραβηξιά. Με καλά βέβαια περιστέρια βλέπουμε και μια πολύ καλή τραβηξιά. Γιατί έκοψε να βρέχει. Ναι, έχει και το Θεό μαζί του. Για να δούμε τώρα και εδώ. Είχε μέσον το Θεό ο πρόεδρος. Είναι και καλός άνθρωπος. Όλοι καλοί είναι. Αλλά μάλλον ο πρόεδρος ήταν και λίγο κολόφαρδος, να λέμε και την αλήθεια. Δεν φτάνει σήμερα να είσαι καλός, πρέπει να είσαι και λίγο κολόφαρδος. Εντάξει, άξιζε και τον κόπο, πραγματικά, στο τελείωμα της γιορτής, να βλέπει και ο κόσμος ότι το Αιγίνιο σήμερα αδικήθηκε. Θα βλέπαμε τέτοια περιστέρια όλη την ημέρα, αλλά δυστυχώς μόνο εδώ ευνοεί. Πραγματικά ευνοεί ο καιρός. Βέβαια και εδώ μέχρι ένα σημείο, γιατί άμα πάρουν λίγο μπόι ακόμα, θα έχουμε άλλο πρόβλημα. Μπήκαν μέσα. Ναι, αυτό που λέει τώρα και ο Λάινας, μπήκανε μέσα, ναι. Εμείς ζουμάρουμε και πάμε τώρα. Τον αφήνουμε αυτό να είναι και πάμε εδώ σε κάτι άλλα που ακόμα τα έχουμε, δεν έχουν μπει μέσα αυτά. Μέχρι να μπουνε. Ναι. Για να δούμε. Από πάνω, να μπήκανε, ναι. Μπήκανε έτσι λένε. Μπήκανε. Τα ρίχνει, εντάξει. Καλά κάνει τώρα ο άνθρωπος, τι να δούμε, να τα βλέπετε. Μέσα στο σύννεφο είναι. Ναι, πω, χαμήλωσε πολύ ρε, ξαφνικά. Πέρασε άλλο πιο κάτω. Τον εματιάσαμε. Κάτι θα δει όμως. Ναι, κοίτα πως μπούκος ο καιρός. Και θα έχει απώλειες. Μην το γρουσουζεύεις και σε Λαΐνα, θα έχει απώλειες με τη μία. Ωραία, θα έχει. Εγώ λέω θα έρθουν όλα, να. Βάλανε, τα πουλιά έρχονται, να τα. Πω αμά, εσύ τα γρουσουζεύεις τα πουλιά, όλα έρχονται ρε. Βροχή, μες στη βροχή, μπράβο. Στρώσ' τους ρε! Στρώσ' τους ρε να μην βιδώνουν να κάνουν τον μπελιά σου μέσα. Περνάνε κομμάσι. Ωραία πως γίνουν μέσα από το σύννεφο, από την ομίχλη. Έλα έρχονται, όλα έρχονται. Όχι μη χειροκροτάτε τώρα, τα γριεύετε. Πες τους να μη χειροκροτάνε ρε, τα γριεύουνε. Ό,τι έγινε, έγινε. Έφυγαν τα μπόσκα ρε. Φύγαν τα μπόσκα γι' αυτό. Όλα έρχονται τώρα, να τα βγήκανε. Βγαίνουν και τα τελευταία μέσα από το σύννεφο. Όλα, άπαντες παρόντες. Είδες λέει να που ήρθαν όλα, που έλεγες ότι θα έχει απώλειες. Άρα δεν τον εγρουσουζέψες. Έπιασε ο δικός μου ο λόγος. Πάμε να τραβήξουμε και λίγο μέσα. Να τραβήξουμε και λίγο τώρα του Προέδρου τα πουλιά. Μέσα βέβαια η θολούρα υπάρχει εδώ. Γιατί από την υγρασία έχουν γίνει όλα τσιμέντο. Και αυτά ωραία πουλιά ρε. Πολύ όμορφα είναι. Αλλά βλέπω τι βλέπετε. Λες και έχει πιάσει και σύννεφο μέσα στο κουμάσι. Τι να κάνουμε. Είμαστε στο κλίμα ακριβώς της ημέρας. Εδώ λίγο ευνοήθηκε ο πρόεδρος ότι έκανε μια αναλαμπή βροχή. Έκοψε η βροχή μόνο. Αλλά το σύννεφο ήταν εκεί στο. Γι' αυτό και τα βλέπετε έτσι θολά. Όλα θολά είναι. Όλα είναι τώρα μέσα στην υγρασία. Λοιπόν, πρόεδρε, τολμώ να πω για σένα ότι ευνοήθηκες πιο πολύ από όλα τα παιδιά λόγω του ότι σταμάτησε η βροχή. Όχι τίποτα άλλο. Βέβαια και σένα σε κατάπιε ο ουρανός με τη μία, έτσι.
Τα είδαμε λίγο τα περιστέρια σου, αλλά μέχρι εκεί που τα είδαμε ήταν εντυπωσιακά. Συγχαρητήρια από μένα ειλικρινά. Τουλάχιστον εσύ θα είσαι αυτός, πιστεύω, που με τη λίγη ευνοϊκότητα που είχες, θα δει ο κόσμος τι πουλιά πετάνε στο Αιγίνιο. Ειλικρινά θα δείτε τα φτερά, ότι ήταν πολύ καλά περιστέρια. Λοιπόν, από μένα συγχαρητήρια για σένα και για το σύλλογο και για την πολύ ωραία οργάνωση που είχατε σήμερα. Να είσαι καλά, Παναγιώτη. Ευχαριστούμε τον κόσμο βασικά που ήρθε και μας θύμισε. Οι συνθήκες ήταν πολύ δύσκολες. Ακατάλληλες, όχι δύσκολες. Σχεδόν ακατάλληλες. Ναι, τα περιστέρια δεν μπορούν να δείξουν εκεί που έχουν πάει. Ναι. Τι να πούμε τώρα. Και ευχήσου του χρόνου να μην έχετε πάλι αυτό το καιρό. Να έχουμε καλό καιρό, γιατί είναι δεύτερη χρονιά συνεχόμενα που είμαστε μέσα στη βροχή. Δεν θα τριτώσει το κακό. Του χρόνου θα γίνει χαμός, πιστεύω. Άντε, γεια σου Πρόεδρε, γεια και από μένα. Ευχαριστώ. Φτάσαμε και στο τελευταίο τώρα. Πώς το λένε το παιδί εδώ? Στο Γιώργο που θα κλείσει και τη γιορτή. Εδώ έχει σταματήσει να βρέχει, παιδιά. Θα το πούμε και αυτό. Δυστυχώς όμως, στο τέλος. Μας τη φύλαγε και το τέλος. Βέβαια το σύννεφο είναι χαμηλά, αλλά εν πάση περιπτώσει θα βλέπαμε κινήσεις. Γιατί δεν μπορούσαμε να δούμε ούτε και κινήσεις με αυτή την κακοκαιρία. Πάμε λοιπόν. Να κλείσει τουλάχιστον καλά η γιορτή. Φτάσαμε και στο Γιώργο λοιπόν. Εδώ θα κλείσει και η αυλαία μας. Εδώ δεν βρέχει, αλλά είναι υψόμετρο και ήδη είμαστε μες στο σύννεφο. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, και εδώ κλείνει και η παράσταση. Στο φίλο μας τον Γιώργο. Γιώργο! Ναι, ξεκινάμε, ναι, άντε. Άντε, μην πιάσει κανιά βρόχα τώρα που δεν βρέχει. Είναι και ο τελευταίος. Και επαναλαμβάνω, εύχομαι να κλείσει καλά τουλάχιστον η γιορτή. Άρχισε πολύ χάλια λόγω καιρού. Τουλάχιστον να κλείσει καλά. Εδώ δεν βρέχει καθόλου. Βέβαια δεν ξέρουμε πόσο χαμηλό είναι το βαρομετρικό εδώ, το σύννεφο. Θα δείξει. Πρώτη φορά πετάει και ο φίλος μας ο Γιώργος εδώ στο σύλλογο. Ωραίες εγκαταστάσεις, στο πουθενά. Ορίστε. Αυτή, κύριε, είναι η διαφορά. Η διαφορά της ημέρας. Αυτά θα βλέπατε από το πρωί αν δεν έβρεχε. Είναι καλός και αυτός. Αυτές οι συνθήκες είναι πολύ καλός. Έχουν φύγει πίσω τα πουλιά μέσα εκεί. Ταξιδέψανε κιόλας. Και στο έλα τους βλέπουμε και τις ιστορικές σχέσεις. Τέτοια θα βλέπατε. Λοιπόν, πάμε τώρα και στα πιο μακρινά. Αυτά είναι τα κοντινά. Και εκείνα εκεί είναι πολύ καλά, ναι. Νομίζω ότι έχει σηκωθεί και το σύννεφο. Νομίζω, μην το βουσουζέψω, μέχρι στιγμής δεν τα έχει καταπιεί, πάνε. Και πάμε τώρα να δούμε και τον κορμό. Θα βλέπαμε τα μεμονωμένα και εδώ θα δούμε τον κορμό. Ο κορμός είναι εδώ. Και κάτω, πολύ κάτω. Ωραίος, ναι, είναι πολύ καλός ο Γιώργος. Και πιστεύω και η γιορτή θα κλείσει τέλεια, τουλάχιστον πτυτικά. Μην νομίζετε ότι ο Γιώργος είχε μέσο με μένα, μέσο με το Θεό είχε μάλλον. Πρέπει να έκανε προσευχή σίγουρα πριν έρθει εδώ. Δεν γίνονται αυτά. Σαν θαύμα φαίνεται. Μέχρι τώρα έβρεχε. Πάμε τώρα και από την άλλη μεριά. Θα είδε και μια ωραία τζιγκουάλα εκεί, ναι. Μας γύρισε πλάτη όμως. Πάει και αυτό και τα ουράνια. Με τέρμα ζούμε τον είχαμε καθένα μέσα εκεί. Μπήκε το σύννεφο, ναι. Μπήκε το σύννεφο. Είμαστε και σε ύψωμα εδώ, έτσι. Παρ' όλα αυτά,
Και μέχρι τώρα είχαμε θέμα. Ναι, άλλα πάνε και άλλα έρχονται. Αυτά είναι τα από πάνω μας, τελείως από πάνω. Μας περάσανε και έχουν βγει ανάποδα. Πάμε και από την άλλη τη μεριά. Αφήνουμε το πλάνο λίγο από εδώ, γυρνάμε πίσω και βλέπουμε κι άλλα που έχουν πάρει αυτή την πορεία. Όπως αυτός εδώ τζινής. Μέσα εκεί, μέσα στο σύννεφο. Μπράβο, λοιπόν. Εκεί μέσα είναι ο τζινής. Πάμε και σε ένα αυγενικό. Ωραία, τι έγινε, κοιτάτε πόσο, τι ορθώματα κάνει αυτός ο Ντενακλής εδώ. Είχε και ένα άλλο πιο ψηλά ακόμα, Ναι, είναι ωραία εικόνα αυτή. Μπορεί να μην έχουμε μουρί, αλλά δείχνει το όρθωμά του. Και όλα αυτά γίνονται σε αυτό το ύψος εδώ. Εκεί μέσα είναι, ναι. Και έχει κι άλλα, και τώρα θα βγάλουμε κι άλλα, ναι. Ωραία, και αυτό το έχει πάρει το σύννεφο, ναι, αυτά τα δύο εδώ. Ήταν πάρα πολύ ψηλά. Και μέσα εκεί πετάνε έτσι. Ναι. Παρδαονέρης είναι. Εκεί μέσα. Έχουν χαλαρώσει όλοι τώρα, ναι. Κάτσε να δούμε τώρα και τις τελευταίες. Θα πήρε το σύννεφο. Θα ζουμάρω τώρα. Να τα μέσα εδώ. Μπήκανε μέσα, ναι, μπήκανε. Τουλάχιστον είχε κάποια λεπτά, ρε παιδί μου, είδαμε εδώ περιστέρια, ναι. Πήραμε μια εικόνα και θετική. Και όσο θα τα έχω θα τα βλέπετε αυτά. Να δούμε λίγο θέμα. Δεν βρέχει καθόλου, έχει σταματήσει. Και τα πουλιά πήγανε αρκετά ψηλά. Τα βλέπουμε και μέσα εκεί. Δηλαδή είναι πάνω από τα μισά. Λοιπόν, ζουμάρα του. Με zoom πάρα πολύ τα βρίσκουμε. Ναι. Αυτός εδώ είναι ο φίλος μας ο Γιώργος και έτσι πετάει στα ουράνια. Τις 19 λοιπόν του Φλεβάρι του 2017. Κλείνει εδώ αυτή την πεταξιά γιορτή του Αιγινίου με αυτά τα πολύ ωραία περιστέρια. Μέσα στα καρφιά. Τώρα ναι, αυτά μπορώ να το πω. Είναι η πρώτη φορά που το λέω σήμερα. Ναι, είναι καρφωμένα και πετάνε έτσι. Στο αυγενικό βέβαια. Και να αφήσουμε και το zoom, είναι εκεί μέσα. Μάλλον για την επιστροφή. Θα τα αφήσει λέει κι άλλο. Όπου να Για την επιστροφή τώρα. Ό,τι λέμε, ξελέμε κιόλας. Για να δούμε. Πω ήρθανε. Μπράβο στο Γιώργο, ναι. Βγήκανε μέσα από το σύννεφο, ναι. Φοβερό πεσό. Μπράβο. Αυτός φρενάρισε με το χειροκρότημα, ρε. Όλα ήρθανε, ναι, όλα. Όλα βγήκανε μέσα από εκεί από την Ασπρίλα και ήρθανε. Πολύ καλός. Τώρα αυτά θα τα τραβήξουμε και μέσα και θα δείτε και πόσο καθαρή θα είναι η εικόνα. Θα είναι η μόνη εικόνα που θα δείτε τέλεια. Δεν είχε μέσον ο φίλος μας ο Γιώργος, ειλικρινά σας μιλάω. Βλέπετε τις διαφορές τώρα, τι ωραία είναι τα περιστέρια των παιδιών εδώ, έτσι. Αλλά είπαμε κόντρα στη φύση δεν μπορούμε να πάμε. Οι άλλοι δυστυχώς δεν θα δουν οι φίλοι μου τέτοιες εικόνες γιατί πετάγανε με πολύ ατύξωες συνθήκες. Ενώ ο Γιώργος τα έδε τα περιστέρια του και κίνηση και πάνω ψηλά και το πεσό του και κάτω βλέπετε τώρα είναι ζωγραφιές πραγματικά. Και έχω και εγώ πια τη δύναμη να μπορώ να τα τραβήξω, παιδιά, όπως θέλω εγώ. Ενώ
Ενώ πριν θα βλέπατε όλο φουσκάδες. Πήγανε ευτυχώς. Ψήρες φαίνονται, τα πάντα. Ναι. Μας άνοιξε λίγο καιρός και κάναμε το χαβά μας. Ακούτε και τον ίδιο, είναι ευχαριστημένος και πρώτη φορά που πέταξε στο σύλλογο ευνοήθηκε. Ήταν ο Γιώργος, τολμώ να πω αυτή τη στιγμή, ήταν ο πιο ευνοούμενος της ημέρας. Και μετά ο πρόεδρος, αλλά πρώτα ο Γιώργος, ναι. Κανονικά η γιορτή έπρεπε να αρχίσει από εδώ και πέρα. Τεχνικώς αδύνατον, αλλά μόνο έτσι θα υπήρχε δικαίωση. Δεν πειράζει όμως. Ο κόσμος βγάζει συμπεράσματα. Λοιπόν, και θα κλείσω με ποιο με αυτό να δω το Σούλουπα. Είναι η στιγμή που μπορώ να κάνω και εγώ τα παιχνίδια μου, τα γνωστά. Αυτά δεν μπορούσα να τα κάνω στους άλλους, να με συγχωρέσουν λόγω κακών συνθηκών. Είχε γεμίσει η κάμερα νερό. Την είχαμε κάνει υποβρύχη. Λοιπόν, και μια εικόνα βλέπουμε όλα τα περιστεράκια εδώ πέρα. Του φίλου μας του Γιώργου, που έκλεισε και τη γιορτή του Αγινίου. Λοιπόν Γιώργο, από ό,τι έμαθα εδώ ήσουν να προτάρεις, έτσι. Πέταξες πρώτη φορά εδώ στη γιορτή του Συλλόγου και τώρα μεταξύ μας, δυο μας, έτσι. Πρέπει να έχεις κάνει προσευχή, ρε μπαγάσα, έτσι. Κάποια συμφωνία, γιατί μαζί μου δεν είχες κάνει συμφωνία. Ξέρω ότι δεν τα έχω πάρει από σένα. Λοιπόν,